Ο αγροτουρισμός είναι για εκείνους που τους αρέσει να ανακαλύπτουν πράγματα. Διότι αν πας σε ένα πλήρως οργανωμένο τουριστικό θέρετρο, τι θα ανακαλύψεις, την πισίνα? Για να φτάσουμε στην Αιτωλοκαρνανία πρέπει να περάσουμε από τη γέφυρα Ρίου Αντιρίου. Είναι καινούρια, είναι μεγάλη και είναι και από τα πιο φιλόδοξα τεχνικά έργα που έχουν γίνει στον κόσμο. Την είχε οραματιστεί ο Χαρίλαος Τρικούπης από το 1875, γι' αυτό και πήρε το όνομά του. Το σίγουρο είναι ότι η γέφυρα φαίνεται ωραία και τη μέρα, αλλά και τη νύχτα. Περνώντας από την κεντρική πύλη των τυχών, βρισκόμαστε στο Μεσολόγγι, στη μέση της λιμνοθάλασσας δηλαδή, από τις λατινικές λέξεις μίσο και λούγκι. Αυτό εδώ είναι το σπίτι του Χαρίλαου Τρικούπη. Ο Τρικούπης ήταν ένας από τους 5 πρωθυπουργούς που γέννησε το Μεσολόγγι. Ακριβώς δίπλα είναι το σπίτι του Κωστή Παλαμά. Πάμε να το δούμε. Ο Κωστής Παλαμάς μεγάλωσε σε αυτό το σπίτι. Μία από τις πιο σημαντικές ποιητικές του συλλογές ονομάζεται «Η καημή της Λιμνοθάλασσας». Στην Παλαμαϊκή σχολή που ίδρυσε ο παππούς του το 1760, έστελναν μέχρι και από την Κωνσταντινούπολη παιδιά για να σπουδάσουν. Ο κήπος των Ηρώων είναι από τα πιο σημαντικά μνημεία της πόλης. Εδώ βρίσκονται τα λείψανα των αγωνιστών. Η Λιμνοθάλασσα είναι ένας από τους 11 σημαντικότερους υδροβιότοπους της Ελλάδας. Φιλοξενεί πάνω από 200 είδη πουλιών, εκ των οποίων τα 70 είναι σπάνια και απειλούμενα. Το Μεσολόγγι ήταν αρχικά, το 1400, ένα καταφύγιο πειρατών στο βάθος της Λιμνοθάλασσας. Λοιπόν, τώρα βρισκόμαστε μέσα στη Λιμνοθάλασσα, η οποία Λιμνοθάλασσα είναι ένας υδροβιότοπος πολύ μεγάλης σημασίας. Για πες μας δύο πράγματα για αυτήν. Εδώ βρισκόμαστε καταρχήν στο Βασιλάδι, στο ιστορικό Βασιλάδι, που έχει γίνει και μάχες με τους Τούρκους για την απελευθέρωση του Μεσολογγίου. Η Λιμνοθάλασσα έχει το εξής χαρακτηριστικό. Εκτείνεται σε 150.000 τετραγωνικά μέτρα. Είναι χωρισμένη στα Ιβάρια που λέμε. Πες μας για τα Ιβάρια, τι ακριβώς είναι, γιατί λέμε ότι είναι σαν ηχθειοκαλλιέργειες, αλλά επειδή είναι φυσική μορφή ηχθειοκαλλιέργειας, θέλω να μας πεις ακριβώς πώς λειτουργεί. Τα μπερδεύουμε με τα κλουβιά που έχουν τα άλλα ηχθειοτροφία σε κάποιες άλλες περιοχές. Εδώ είναι μια μεγάλη θάλασσα κλεισμένη, όπου το ψάρι κινείται ελεύθερα, τρώει ελεύθερα, δεν του πετάει κάποιος κάποια τροφή. Και
και μάλιστα υπάρχει ένα ειδικευμένο φύκι που το κάνει νόστιμο, γι' αυτό και το ψάρι του Μεσολογγίου ίσως είναι και το πιο ακριβό. Όπως και το Απογοτάργο, τα Ιβάρια είναι μικρές κοινωνίες που έχουν χωρίσει τη θάλασσα σε 5-6 μεγάλα Ιβάρια, όπου εκεί οι ψαράδες ακολουθούν μια διαδικασία να ψαρεύουν τα ψάρια τους. Μια κοινωνία η οποία μπορεί να βρείτε στοιχεία παλιού Μεσολογγίου. Το σταλίκι είναι μια μέθοδος για να σμπρώχνουμε τη βάρκα. Βλέπετε κάτω καταλήγει σε 3 πόδια για να μην κολλάει στο βούλκο. Το αγροτουριστικό κατάλημα των ονείρων μου είναι μια πελάδα σαν κι αυτή. Θα κοιμάμαι πάνω από το νερό και θα ψαρεύω στα Ιβάρια. Χαίρετε, χαίρετε. Έχουμε έρθει σε μια πελάδα. Πελάδα. Θα μας πείτε τι είναι πελάδα? Πελάδα είναι ένα οίκημα παλιό των Ιβεράδων που μένανε τα χρόνια εκείνα και τα είχαν ονομάσει πελάδες. Πύρες, άγνωστες λέξεις. Οι πύρες τι είναι? Αυτά που βλέπετε εδώ. Αυτά. Τα κλουβάκια εδώ που βλέπετε εδώ. Τα κλουβάκια τα πράσινα. Πράσινα και μαύρα. Είναι πύρες, ας πούμε, τα οποία μπαίνουν μέσα στα ψάρια και δεν βγαίνουν. Και πάμε εμείς με την πόχη όπως είδατε τώρα και τα λιεύουμε και τα πουλάμε στην αγορά. Υπήρχαν τα καμάκια μερός, μέρα δηλαδή, που βγαίναμε και πηγαίναμε και ψερεύαμε και 50 και 100 καμάκια με βάρκες, γαΐτες δηλαδή, που κάναμε ένα κύκλο έτσι, ας πούμε, με τα γαΐτες και πήγαμε από εδώ μέχρι μακριά και όποιο ψάρι περνούσε το πιάναμε. Αυτά λέγονταν καμάκια. Τα πριάρια. Τα πριάρια ποια είναι? Πριάρια είναι αυτό που βλέπετε εκεί. Αυτό είναι μοναδικό, λέγεται σταφνουκάρι. Δουλεύει 2 φορές το χρόνο με φουρτούνες και πιάνει ψάρια αρκετά. Οι μπάφες είναι θηλυκή κέφαλη. Η μπάφα είναι θηλυκό γένος, το οποίο το αυγοταραχό της το βγάζουμε εμείς, το φτιάχνουμε, το αλατίζουμε κανονικά, αναλόγως τι μέγεθος έχει. Το βάζουμε και στον ήλιο και στον ίσκιο και όταν στυγνώσει καλά, το κυρώνουμε και το πουλάμε στο εμπόριο. Αυτό το αυγοτάραχο, από όσο έχω ακούσει, είναι από τα πιο εκλεκτά στον κόσμο. Και είναι και πανάκριβο. Έχει φτάνει μέχρι 50.000 το κιλό. Πείτε μου, τι ψάρια βγάζουμε από εδώ? Εμείς από όλα τα ψάρια. Τσιπούρα, το χωβιό που είδατε τώρα, μιξινάρι, λαβράκια, κέφαλους, λαυκίνια. Δηλαδή ό,τι υπάρχει στην αγορά, τα βγάζουμε εμείς εδώ. Έλαβε. Από την αρχαία Πλευρώνα βλέπουμε κάτω τις Αλικές και τη Λιμνοθάλασσα. Στο βάθος του ορίζοντα ενώνεται με το Πατραϊκό κόλπο. Βλέπετε το κεντρικό δρόμο? Στην αρχαιότητα το νερό έφτανε μέχρι εκεί. Και λίγο πιο πέρα στο βάθος είναι η Αλίκυρνα. Αλίκυρνα, που κερνάει αλάτι δηλαδή, στα αρχαία ελληνικά. Σε αυτές τις αλικές βγαίνει η μεγαλύτερη ποσότητα αλατιού στην Ελλάδα. Το αλάτι ήταν πάρα πολύ σημαντικό και για την κτηνοτροφία, για τη διατήρηση των τροφών με το πάστομα. Είμαστε στο δάσος του Φράξου, λίγα χιλιόμετρα μακριά από τη Λιμνοθάλασσα. Τα δέντρα εδώ, τα οποία λέγονται φράξος κι αυτά, όπως το δάσος, έχουν πολύ σκληρό ξύλο. Και από αυτά τα δέντρα λένε ότι είχε φτιαχτεί το δόρυ του Αχιλλέα.
Το Ιτωλικό είναι ένα νησάκι μέσα στη μέση της λιμνοθάλασσας, το οποίο ενώνεται με τη στεριά με 2 γέφυρες. Αυτή τη στιγμή ψάχνουμε για κέφαλο, βελάνιτσα, διότι ψαρεύουμε τη σαλαγκιά, την τρίαινα, τη μικρή που λέμε. Το βράδυ ψαρεύουμε λαβράκια, με ψεύτικο ψαράκι, με γαρίδα, με χωβιό. Αυτή την εποχή, γιατί το καλοκαίρι ψαρεύουμε συνήθως τσιπούρα, δηλαδή τον Αύγουστο, τον Σεπτέμβρη, Οκτώβρη ακόμα. Αυτούς τους 3 μήνες είμαστε 150-200 άνθρωποι, όχι κάθε μέρα όλοι. Αυτή τη στιγμή ψαρεύω τον κέφαλο, αν έρθει. Θα πιάσουμε κέφαλο. Αργότερα ίσως, ιδίως το βράδυ που είναι πιο εύκολα. Το βράδυ έρχονται πιο πολύ τα ψάρια. Ελπίζουμε να πιάσουμε πολλά, να φάμε καλά σήμερα. Ναι, θα φάτε σίγουρα. Δεν ξέρω από τα χέρια μου, από την τσέπη μου σίγουρα πάντως. Είμαστε στα μπακαλιαράκια, στην πίσω πλευρά του μαγαζιού, στην καλή πλευρά. Και θα μας πει η Μαρία πώς φτιάχνει τα χέλια. Λοιπόν, τα χέλια τα ανοίγουμε από την κοιλιά. Όταν είναι ψηλά, είναι τα σουβλομητάρια, τα οποία τα λατίζουμε ελαφρώς και γίνονται ψητά στο κάρβουνο, στρωμένα στη σχάρα μας, και τα αφήνουμε να ψηθούν γύρω στα 10 λεπτά με 20-25 αναλόγως το πόσο χοντρά θα είναι, μεγάλα. Τα μεγαλύτερα τα χέλια τα ανοίγουμε από την πλάτη προς τα κάτω, προς την ουρά. Τα κάνουμε πριντσπάτα, βασιλικά δηλαδή, γιατί είναι ο βασιλικός μεζές του τραπεζιού. Τα λατίζουμε για 20 λεπτά αφού τα καθαρίσουμε. Τα ξεπλένουμε. Τα αφήνουμε να στεγνώσουν για λίγο σε μια ωραία πλώστρα και μετά τα βάζουμε και τα ψήνουμε όπως είναι, κομμένα σε 3-4 κομμάτια αναλόγως του μεγέθους. Ωραία. Και εδώ τι έχουμε στη σχάρα, τι βλέπουμε? Εδώ έχουμε λαβρακόπουλα ντόπια, τα οποία τα κάνουμε ψητά στο κάρβουνο, όπως βλέπετε, λαδολέμονο, στο δίσκο, και καλή μας όρεξη μετά. Είμαστε πάνω από τον Εύηνο. Στη γύρω περιοχή μπορεί να κάνει κανείς ράφτινγκ, υπασία, αναρρίχηση, τα πάντα. Ο Εύηνος πηγάζει από την ορεινή ναυπακτία. Οι κάτοικοι εδώ λέγονται και κραβαρίτες. Κάποιοι λένε ότι αυτή η ονομασία προέρχεται από την πολεμική ιαχή στην Κάραν Βαρίτε, δηλαδή βαράτε στο κεφάλι. Η ομάδα ετοιμάζεται για ράφτινγκ. Δεν χρειάζεται να είσαι και πολύ αθλητικός τύπος για να το τολμήσεις. Κι αν δεν ξέρεις, μαθαίνεις επί τόπου να κομμαντάρεις τη βάρκα.
Θα μας πείτε, κορίτσια, πώς ήταν η εμπειρία, το rafting? Ήταν καταπληκτικά. Ήταν τέλεια. Εγώ έχω ξανακάνει κιόλας, αλλά είμαστε φοβερή ομάδα. Τα πήγαμε πολύ καλά. Δεν έπεσε κανένας μέσα. Έριξε χαλάζι, χελιακάδα, έβρεξε, μας έκανε όλα τις καιρικές συνθήκες. Εγώ κάνω πρώτη φορά. Ήταν συγκλονιστικά. Είχαμε καλό δάσκαλο, να μου ακούσει κιόλας γιατί μην εκτεθούμε. Τα νερά, από ό,τι μας είπαν, ήταν πρώτη φορά τόσο πολύ ορμητικά και το βάθος ήταν αρκετό. Ήταν πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, ο δάσκαλος, ο Γιώργος Μακρικώστας, θα μας πει για το ποτάμι. Για το πότε μπορεί να κάνει κανείς ράφτινγκ εδώ και ποιος μπορεί να έρθει να κάνει ράφτινγκ εδώ. Ο Εύηνος είναι ζεστό ποτάμι. Βοηθάει αυτό πολύ γιατί εντάξει, κάποιοι κρυώνουν μέσα. Στον Εύηνο δεν έχουμε τέτοιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Έχουμε και βέβαια και στολές και τον κατάλληλο εξοπλισμό γι' αυτό. Βοηθάει και το ποτάμι αυτό. Δεν χρειάζεται, δηλαδή δεν είναι και κουραστικό πολύ. Είναι κατάλληλο για αρχάριους. Η δυσκολότητα παίζει από 2 μέχρι 3 ανάλογα και την εποχή. Και πότε μπορούν να κάνουν και πότε είναι καλά, πάλι η εποχή παίζει ρόλο. Δηλαδή από πότε ξεκινάμε? Το rafting ξεκινάει από Σεπτέμβριο μέχρι Μάιο. Και ένα άλλο καλό που έχουμε είναι ότι είμαστε κοντά από την Αθήνα. Και γύρω στις 2 με 2,5 ώρες τώρα που είναι η γέφυρα στο Ρίο Αντίριο ειδικά, είναι πολύ εύκολη η πρόσβαση. Στην Ναύπακτο έγινε το 1571 η γνωστή ναυμαχία εναντίον των Τούρκων. Στην ναυμαχία έλαβε μέρος και ο Μιγγέλ ντε Θερβάντες, όπου και πληγώθηκε. Δεν μοιάζει σαν τον ήρωά του, το Δον Κιχώτη? Και όταν πέσει η νύχτα, τοπικό κρασί, γλέντι και χορός. Μάθαμε καινούργιες λέξεις πολλές. Μάθαμε σταφνοκάρι, τα υβάρια, πελάδες, γαΐτες, το σταλίκι. Πώς τα πάμε αυτά? Τα πράσινα, πύρες. Ήταν συγκλονιστικά. Ήταν τέλεια. Ήταν πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία.